in style. Να πω κάτι, δεν μπορώ το παιδί. Όχι. Εδώ πέρα έχει άλλο αεροπλάνο. Αυτά δουλεύουν, λέω τώρα. Ελπίζω να... Δείχνει αυτοκίνητο, δείχνει αυτοκίνητο. Πού είναι το αυτοκίνητο? Εντάξει, δεν πειράζει. Έλα, πού είστε? Μπες κάπου. Να προστατευτείς. Κοίτα. Πολύ καλός είσαι. Θέλω λούτες. Εντάξει, τώρα είσαι καλός, Τώρα έχεις όπλο όμως. Κράνος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Πάμε να πάρουμε το πουλί και φεύγουμε. Και δεν ξέρω τι θα μας κάνει αυτό το πουλί, αλλά εγώ θα το πάρω. Και εγώ το κάνω follow. Το παιδί μου πρέπει να το κάνω. Ναι. Ελπίζω να μην κάνεις κάτι λάθος. Δεν πρέπει να το πρώτο είμαστε, τώρα θα με διαλύει αυτό. Κανόνεις. Χριστός και Παναγία. Αυτά ήθελα να πάρω. Να σκοτώσω ήθελα. Λοιπόν, δεις. Οκ. Αυτό είναι πολύ δύσκολο, boss. Το κύριο χαλαρώνει το παιδί. Okay, good.